φασολιές από εδώ, καλαμπόκια, τα ηλιοτρόπια, αυτά που είναι ψηλά. Άρα εδώ την ντοματούλα, κοίτα ωραία ντοματούλα. Καλά, πολλές ντομάτες με. Σε έφερα εδώ και άλλες φασολιές, κρεμμύδια, τέρμα πίσω, έλα κι άλλο. Και άλλο ηλιοτρόπιο εδώ, τα καρπούζια από εδώ, καρπουζιές. Κάπου έχει και ένα καρπούζι, έχει μεγαλώσει, κάτσα στο δείξω. Έχει κι άλλα βέβαια, όχι μόνο ένα. Εδώ οι καλαμποκιές μας. Λοιπόν, πάμε στο καρπούζι, να σου δείξω το καρπούζι, τα καρέ. Έχει, να το. Βαρέα. Τάκι. Άλλο πράγμα.